παιδιά, λοιπόν σήμερα θα παίξουμε πάλι Pro Evolution Soccer. Σήμερα λίγο πιο ήρεμα γιατί χθες άμα δεν ξέρετε τι έγινε χθες, απλά πάνε και ψάξτε το προηγούμενο βίντεο, εντάξει. Αυτό. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Πάντα από εδώ ξεκινάω για να έχουμε ένα intro. Λοιπόν, πάμε. Πάτσα εγώ το κουμπί τώρα. Τι έγινε ρε? Κάτσε ρε, μου έπαιξε το τρέιλερ. Μισό λεπτό ρε. Ωραία, συνεχίζουμε. Περιμένω να δω τις αντιδράσεις κάτω στα σχόλια ρε φίλε. Λοιπόν, δεν καταφέρατε να ψηφίσετε. Δεν μετράει αυτό. Λοιπόν, άρα θα παίξουμε. Αλλά παίξουμε Champions League, ok. Πάμε για Champions League. Έναρξη νέας. Πάμε Champions League. Λοιπόν, Real Madrid, κλασικά. Ποιος είμαι, καλά με κάτι άκυρους είμαι. Δεν είμαι επαγγελματίας γιατί το προ με βγάζει, δεν είμαι επαγγελματίας. Anyway, ναι τραυματισμοί. Όχι, ναι, όχι σωρευμένικος. The champions, this is the time. Δεν ξέρω τι σκαταλεί. The champions, the champions. Ούτε ο Αρίτος ρε μαλάκες. Ούτε ο Αρίτος. Μπρο... περίμενε λίγο. Αυτό το καδράκι πρέπει να φαίνεται, είναι Jack Daniels. Αλκοολικός. Το πήρα από το γαμπρό μου. Περίμενε να το βάλω κάπου εδώ να φαίνεται. Δεν ξέρω και αν φαίνεται γαμώτος. Γάμισε το στο εγώ. Τσεκ λίγο δεν γαμάτο. Anyway. Συνεχίζουμε. Το γεγονός ότι φαίνομαι εγώ από πίσω. Καλά τους ξέρω καν αυτούς. Τώρα ποδοσφαιρό φιλικά του θα πέσουν να με φάνε. Τι είναι αυτοί οι διαιτητές είναι εντυμένοι, τι σκατά. Γιου. Κάτσε ρε με τρώει το αυτί. Ναι. Εντάξει είμαι καινούριος όλο αυτό. Όχι, πιστεύω χθες δεν ήταν τόσο καλό το βίντεο. Εντάξει, είχαμε κάποιες δυσκολίες. Σήμερα είναι πρωί. Είναι πρωί, τι σκατά, τι μέρα είναι σήμερα, ποιος ωραία. Σάββατο είναι σήμερα. Καλά, εντάξει, δεν πήγε δυσκολία τόσο. Ο Ρονάλντο. Καλά, πάμε να ξεκινήσουμε τώρα γιατί βαριέμαι. Ναι, προειδοποιητικά το θα κολλάει, δεν είναι gaming. Όχι ρε γάμο. Γάμο. Εντάξει. Μισό λίγο να βάλω λίγο πιο κοντά την κάμερα. Δεν ξέρω, έχω την εντύπωση ότι βλέπετε καλύτερα, ναι. Προφανώς και δεν έχω χρόνο να ετοιμάσω το βίντεο. Γιατί καλή δουλειά. Μπρο. Κοίτα ρε, εντάξει, ευχαριστώ για την μπάλα μου έμπαιες. Γαμώ, εντάξει. Οκ, όλα good. Γαμώ το.
Ηρέμησε, μαλάκα, ηρέμησε. Πρέπει να ηρεμήσω. Το γεγονός ότι κάθομαι και κοιτάω από την κάμερα που δεν με βολεύει καθόλου. Όχι ρε, όχι ρε. Όχι ρε, πούστη, δεν το πει. Καλά, δεν πειράζει, όλο οκ. Οκ, θα σας το φτιάξω εγώ μετά. Τι θέλω να κάνω. Πιστεύω βλέπετε καλύτερα τώρα. Λοιπόν, θα κάνω βίντεο με την ξαδερφή μου μια μέρα. Οπα. Ο Κριστιάνο Ρονάλντο. Οπα. Σχόλευε κανονικά. Μπρο, τι εκφράσεις ωραίες. Ούτε καν, μπρο. Σιγά που μου αρέσει. Αλλά τι πρωτόγονες εκφράσεις είναι. Bro, what the fuck? What the fuck, man? Oh, Higuaín. Oh, Higuaín. Gamoto. Το είδατε πόσο κοντά πέρασε. Γαμώτο. Κόπου να βλέπετε ρε παιδάκι. Ανησυχώ ότι δεν βλέπετε και ότι θα φύγετε από τα πρώτα λεπτά. Το σουτ. Γκολ ο Ρονάλντο. Στο γάμα το είδατε. Περίμενα να το δούμε στην επανάληψη. Γκολ ρε, να το γράφει ο Κριστιάνο. Όχι έφυγε. Όσον αφορά το βιβλίο του Harry Potter, μήπως κανένα. Ο Harry Potter. Εδώ δεν ξέρω αν βλέπετε. Πιστεύω καλύτερα είναι εδώ ρε. Έχω βάλει... Ναι, η βάση μου είναι ένα βιβλίο Harry Potter και ένα πράγμα με κεριά. Γαμό! Καλά γάμισε το τώρα. Μπρο. Θα πεθάνω το κεφάλες. Αυτό δεν κόλλαγε πουθενά, απλά το είπα έτσι. Ω γαμώ τον αντρέβα σου. Γαμώ το... Τι πιστεύεις εσύ. Έλα. Ένα χειροκρότημα μου αξίζει. Ένα emoji κάτω στο σχόλιο με το χειροκρότημα, please. Αυτό θέλω μόνο ρε. Συνεχίζουμε. Τι παίχτηκε εδώ ρε. Ο Ρονάλντο. Καλά κάνω το μουσμούς με τον Ρονάλντο έτσι. Δεν ασχολούμαι με τους άλλους, εντάξει. Να φανταστείς τη Real Madrid για τον Ρονάλντο τους πέρα. Άχρηστη είναι όλοι οι άλλοι. Φάω, για μένα είναι ή για εκείνους, τώρα δεν έχω καταλάβει. Τι για εκείνους μωρέ! Πω ρε μαλάκα. Τι αναποτελεσματικό, εκείνος ήρθε και πας πάνω. Εγώ μια χαρά πήγαινα και επίσης δεν έκανα μαρκάρισμα. Άμπαλε. Όχι ρε μαλάκα, δεν το πιστεύω. Όχι ρε. Κάμερα μου είναι σκατά, πρέπει να πάω να πάρω μια καινούργια κάμερα. Λοιπόν, επειδή δεν χωράνε, θα κάνουμε και part 2 όσα part και να χρειαστούν για να βγει όλο το Champions League. Όχι back. Μαλακία. Μάγκες, τι έχει παιχτεί εδώ τώρα.
Παπάρια Μέντελες. Μισό πάω να πιω νερό και έρχομαι. Λοιπόν μάγκες, συνεχίζουμε. Επόμενο μήχρονο. Τι να βρίσκεται πάντα πίσω στο σκορ. Λέει υπονοούμενα και δεν με τσαντίζει τώρα, μαλάκα. Να το σπάσω όλο όπως χθες. Γκολ! Ο Κεντήρα. Εν τω μεταξύ ο εξοπλισμός μου είναι ένα κινητό τηλέφωνο. Η μπροστά κάμερα δεν δουλεύει. Δουλεύει μόνο πίσω, γιατί μπροστά την έχω σπάσει την οθόνη και θα είναι σκατά. Και έχω τέτοιο. Και για μικρόφωνο έχω κάτι ακουστικά που κάναν 15 ευρώ κάπου εκεί. Όπα! Αυτά γίνονται ρε παιδάκι μου, άμα δεν έχεις. Πρέπει να πάρω ένα τρίποδο, το ξέρετε. Να λύσω όλα μου τα προβλήματα. Πάω να αγοράσω ένα τρίποδο, δεν πάει άλλο. Όταν τα βρω τα λεφτά είναι το θέμα. Οπα. Οπα. Τι γίνεται εδώ τώρα. Οπα. Οπα. Γαμώτος. Όχι. Σήμερα δεν θα βρεις όπως χθες. Όχι, σε χθες είχα ρίξει τρελό βρυσίδι. Δεν ξέρω αν βρεις το σπίτι, μαλάκες. Κακό είναι. Ναι, δεν το παίζω καλό παιδί και με και παπαριές. Απλά ξέρω εγώ. Ναι, άμα βρίζω καλά να μου ρίξει κανένα βίντεο τώρα στο YouTube και ξέρετε λίγο πόσο σφινός είναι ο κλειός του YouTube, τι μπορείς να κάνεις το 2025 στο YouTube. Ξέρω εγώ ένα μαλάκα να πεις, ξέρω εγώ τώρα θα φάω μπαν εγώ. Μην είναι από εδώ. Το Jack Daniels εκεί πάνω. Μένει ακόμα ρε. Οπα. Μου στέλνουν μηνύματα, οι θαυμαστές καταλάβατε. Που ξέρω εγώ. Άμα το βλέπεις ρε, σ' αγαπάω ρε. Άμα το βλέπεις τώρα εσύ αυτό το βίντεο, είσαι θεός. Είσαι θεός, θέλω να πάμε μαζί για καφέ ρε. Άμα το βλέπεις είσαι τέλειος. Πραγματικά μου αρέσει να βλέπουν ο κόσμος στα βιντεάκια μου. Δεν το κάνω, ξέρω εγώ, για να φλεξάρω, αλλά μου αρέσει ρε παιδάκι μου να φτιάχνω ένα υλικό και να αρέσει στον κόσμο ρε παιδί μου, πώς να το πω. Οπα ρε, αυτός μόνος του το έκανε εντωμεταξύ. Εγώ δεν πάτησα τίποτα. Και κάθε Δευτέρα θα κάνουμε βίντεο, ήξερες ότι για διάφορα πράγματα τέλος πάντων. Δικιά μου σειρά, εντάξει. Είπα να το αποκαλύψω από τώρα γιατί δεν ξέρω με τρώγει αγωνία. Θέλω να μου πείτε κάτω στα comments, είναι ενοχλητική η φωνή μου ή μόνο εγώ την ακούω ενοχλητική στα βίντεο. Ξέρω εγώ η φωνή μου είναι κανονικά, εγώ την ακούω κανονικά όταν μιλάω, όταν είμαι σε βίντεο, την ακούω σκατάμπι. Τώρα αυτός ο Will Green. Μισό λίγο να φτιάξω το φωτισμό. Συνεχίζουμε να φτιάξω λίγο το φωτισμό γιατί πριν δεν βλέπατε Χριστό έτσι. Κάτσε τι σκατά γιατί χάλασε πάλι. Γάμο το κερατό του. Κοίτα ρε.
άμα ενδιαφέρεστε κιόλας ανεβάζω. Άμα γουστάρετε, πάτε και τσεκάρετε, ανεβάζω και στο TikTok τίποτα. Έκανα γκράφτη, ανεβάζω τίποτα σχετικό με Ρονάλντο. Πάντε τσεκάρετε και άμα σας αρέσει κάντε και ένα sub. Ένα follow εννοώ. Τα έχω κάνει όλα μαντάρα να πούμε. Μισό να φτιάξω λίγο το φωτισμό γιατί δεν βλέπετε τίποτα. Ωραία, ελπίζω να βλέπετε κάτι καλύτερα γιατί πριν το είχα μεσό φωτισμό και δεν βλέπατε τίποτα. Στάνταρ. Κοίτα ρε που μεγαλώνει πάλι μόνος του ρε γαμώ το κέρατό του. Λοιπόν μάγκες, το αποθηκεύω το game και κλείνουμε. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like, μια εγγραφούλα και ευχαριστώ πολύ άμα το κάνετε αυτά. Καλά δεν είναι, λέω κάνε like και εγγραφή. Και μετά άμα θέλετε καμιά μέρα πάμε να κράξουμε GL Show, δεν έχω θέμα. Δώστε μου context στα σχόλια please. Λίγο context στα σχόλια θέλω. Άντε γεια. Ciao.